Δημήτρη Δημητρίου. Κύριε Δημητρίου, καλή σας μέρα. Καλημέρα, κύριε Σάβα. Είναι αλήθεια, επειδή έβλεπα κάποιες συνεντεύξεις του Υπουργού Εξωτερικών και στην Κύπρο αλλά και στην Ελλάδα πρόσφατα που είχε μεταβεί στην Αθήνα, στο ότι έλεγαν διάφορα οι Τούρκοι και για φαντασμαγορικά σοου με την εξαφορμή της επετείου της ανακήρυξης του ψευδοκράτους, τα οποία δεν έγιναν. Γίνονται όμως σιγά σιγά διάφορα άλλα πράγματα. Αλλάζει το status quo. Λέγαμε για τα διάφορα διαβήματα που γίνονταν και για το γήπεδο εδώ και για την παρενόχληση, για τις προκλητικές ενέργειες του κατοχικού στρατού στην νεκρή ζώνη. Όλα αυτά, πού είμαστε σήμερα, κύριε Δημητρίου? Κοιτάξτε, αρκετά έγκυρο και περιεκτικό το ρεπορτάζ που σας έλεγχα για την νεκρή ζώνη και συγκεκριμένα για το κήπεδο της Αντίκα. Και γνωρίζετε πολύ καλά ότι το θέμα άρχισε πριν 40 μέρες περίπου, όταν οι κατοχικές δυνάμεις άρχισαν χωματουργικές εργασίες εντός του γηπέδου της Τσετίνκαγια με σκοπό την τοποθέτηση χλωτάπητα. Μια προσέγγιση η οποία δεν είχε τη σύμφωνο γνώμη της Κυπριακής Δημοκρατίας, όπως πολύ καλά γνωρίζετε, και κάτι για το οποίο δεν έχει δώσει το Υπουργείο Εξωτερικών Κυπριακή Δημοκρατία τη γραπτή συγκατάθεση, κάτι που έπρεπε να έχει γίνει, λόγω του ότι ο νόμιμος ιδιοκτήτης του τεμαχίου είναι η Κυπριακή Δημοκρατία. Υπάρχει μια διαφωνία με την ειρηνευτική δύναμη, η οποία δεν έχει λυθεί μέχρι αυτή τη στιγμή που μιλούμε, ότι η ΟΦΗΚΙΠ θεωρεί ότι όλες οι ενέργειες που γίνονται εντός του γηπέδου γίνονται με πλήρη σεβασμό στο καθεστώς της νεκρής ζώνης και λαμβάνοντας υπόψη βεβαίως ότι η περιοχή είναι απαγκιστρωμένη περιοχή. Ναι. Θεωρούμε ότι όλος ο χειρισμός, να το επαναλάβω, ότι είχαμε πει αρκετές φορές, ήταν ατυχής από πλευρά ειρηνευτικής δύναμης. Γι' αυτό κάναμε και όλα τα διαβήματα, όπως πολύ σωστά είπε ο αγαπητός Ιάκωβος. Όλες οι ενέργειες αυτές γίνονταν με σκοπό το γήπεδο να εγκαινιαστεί κατά την επέτειο της παράνομης ανακήρυξης ανεξαρτησίας του ψευδοκράτους στις 15 Νοεμβρίου. Αυτό δεν έχει γίνει. Μπορούμε να πούμε ότι είναι και αποτέλεσμα των έντονων πιέσεων και διαβημάτων που έχουμε κάνει προς την ειρηνευτική δύναμη. Ωστόσο, υπάρχουν ακόμα πολλά σημεία για τα οποία υπάρχει διαφωνία. Αυτές οι διαφωνίες πώς επιλύνονται, βεβαίως, κύριε Δημητρίου? Ο Υπουργός Εξωτερικών συνάντησε τον κύριο Στιούαρτ. Και όλος ο χειρισμός σε καμιά περίπτωση δεν μπορεί να μας αφήνει ικανοποιημένους. Ναι. Δεν συμφωνούμε με την εγκατάσταση περίφραξης 6 μέτρων όπως θέλουν οι Τουρκοκύπροι, όπως θέλει το κατοχικό καθεστώς να οχυρώσει το γήπεδο της Τσετίνκαγια. Πρόκειται για μια περιοχή η οποία είναι νευραλγικής σημασίας. Συνεπώς πρέπει να ληφθούν υπόψη οι ανησυχίες της δικής μας πλευράς, κάτι το οποίο η ΟΦΗΚΙ μέχρι στιγμής δεν έχει διασφαλίσει. Και είμαστε σε ένα ανοιχτό διάλογο, κυρία Σάβα, με την ειρηνευτική δύναμη. Δεν είμαστε ακόμα σε σημείο που μπορούμε να πούμε ότι είμαστε ευχαριστημένοι με τις ενέργειες που έχουν γίνει. Ποιος κάνει αυτό το διάλογο, κύριε Δημητρίου? Μεταξύ ποιων γίνεται αυτός ο διάλογος, η ανοιχτή γραμμή, μεταξύ ποιων? Η ανοιχτή γραμμή είναι μεταξύ του Υπουργείου Εξωτερικών σε διάφορα επίπεδα, ναι, και με την ειρηνευτική δύναμη. Είχαμε κάποιες συζητήσεις μετά το τηλεφωνικό διάβημα του Υπουργού Εξωτερικών προς τον κύριο Στιούαρτ και σε επίπεδο Γενικού Διευθυντή του Υπουργείου Εξωτερικών, αλλά και σε επίπεδο χειριστών της Διεύθυνσης Κυπριακού με την ειρηνευτική δύναμη. Είμαστε σε καθημερινή επικοινωνία μαζί τους, έτσι ώστε να διασφαλίσουμε ως Κυπριακή Δημοκρατία και ως Υπουργείο Εξωτερικών ότι τα ευαίσθητα σημεία, τα ευαίσθητα ζητήματα που αφορούν στο γήπεδο της Τσετίνκαγια θα ληφθούν υπόψη. Επαναλαμβάνω, δυστυχώς δεν είμαστε ακόμα, ναι, σε αυτό. Άρα το μπορεί να έρθει εκείνη η μέρα πολύ σύντομα. Ναι. Όμως που θέλω να υπογραμμίσω, κυρία Σάβα, και απολογούμε είναι ότι η επικοινωνία μας με την ΟΦΗΚΙ δεν είναι στατική. Υπάρχει μια ανοιχτή γραμμή επικοινωνίας, όπως πολύ σωστά έχετε πει, με την ειρηνευτική δύναμη, έτσι ώστε να μεταφερθούν οι ευαισθησίες μας, οι οποίες δυστυχώς όταν άρχισαν οι χωματουργικές εργασίες στο γήπεδο της Τσετίνκαγια δεν είχα ληφθεί υπόψη, έτσι ώστε από εδώ και μπρος κάποια επιμέρους ζητήματα που αφορούν στο γήπεδο της Τσετίνκαγια να γίνουν με τον σωστό τρόπο που δεν θα διαταράσουν το status quo, το καθεστώς της νεκρής ζώνης, αλλά και το γεγονός ότι πρόκειται για επαγκιστρωμένη περιοχή. Παραλαμβάνω, δεν είμαστε ακόμα σε αυτό το στάδιο. Ναι. Επειδή τα μακρά κοντά θα γίνουν σύντομα και θα χρειαστεί εκείνη η φάση που θα ολοκληρώσουν αυτό που κάνουν τώρα στο εδαφός και θα χρειαστεί να κάνουν αυτό που έχουν προγραμματισμένο με την περίφραξη. Αν συμβεί και αυτό, τι άλλο μπορεί να κάνει η Κυπριακή Δημοκρατία? Η ενέργεια μας είναι για να μην συμβεί αυτό. Η ενέργεια μας είναι για να μην προχωρήσουν σε αυτό το στάδιο. Δεν θέλω να προκαταβάλω τώρα τις ενέργειες που θα γίνουν σε περίπτωση που τοποθετηθεί φράχτης 6 μέτρων
περιμετρικά του γηπέδου. Εκείνο που μας λέει ο Φιγίδη, εκείνο που διαβεβαιώνει, εκείνο που αποτελεί την προσέγγιση της ελληνικής δύναμης είναι ότι όλες οι ενέργειες που γίνονται και μας έχει διαβεβαιώσει και ο κύριος Στιούαρτ είναι ότι δεν επηρεάζουν και δεν αντίκεται στο καθεστώς της μικρής ζώνης. Πρόκειται για εγκατάσταση χλωτάπηδα αποκλειστικά για σκοπούς προπονήσεων και όχι διεξαγωγή αγώνων. Δεν πρόκειται να υπάρξει οποιαδήποτε πιστοποίηση από την UEFA για διεξαγωγή αγώνων ή οποιοδήποτε άλλου διεθνούς γεγονότος. Προσέγγιση δική μας, αγαπητή Κάτια, είναι ότι ο συγκεκριμένος χώρος, που ήταν πάντα το γήπεδο της Τσετσίνκα για τις θρηλυκείς, όπως την αποκάλεσε ο συνάδελφός σας, είναι ότι είναι μέρος της νεκρής ζώνης και το γήπεδο αυτό στο παρελθόν χρησιμοποιείται είτε για δικαινωτικές οργανώσεις, για συναυλίες, για φεστιβάλ. Πραγματοποιήθηκε και το ράλι Κύπρος στην συγκεκριμένη περιοχή. Και κάτω από ένα πλαίσιο που να προάγει τη δικαινωτικότητα και την επαφή μεταξύ των δύο κοινωνιών, θα μπορούσε να αξιοποιηθεί νοουμένου ότι υπήρχε η γραπτή συγκατάθεση της Κυπριακής Δημοκρατίας και υπήρχε και η συνένεση του κράτους. Η οποία δεν υπάρχει, μας λέτε. Η οποία δεν υπήρχε και δεν υπάρχει. Ωραία. Κύριε Δημητρίου, ακούστε λίγο. Το άλλο, επειδή είπατε και κάποιες ευαισθησίες και από την πλευρά της UNFICIP, γιατί δεν δοκιμάζετε αυτό την ίδια συμπεριφορά, αν θέλετε, και με το καφενείο Spitfire, να επαναρχίσουν εκεί τα έργα. Να δούμε εκεί πώς θα συμπεριφερθούν. Είναι και αυτό ανοιχτό θέμα. Κυρία Σάβα, είμαστε σε επαφή με την ερευνητική δύναμη και δεν θέλουμε σε καμιά περίπτωση να γίνει αυτό που έχετε πει, να φύγει το σπίτ και να μείνει το φάιερ. Είναι ένα ζήτημα το οποίο πρέπει να τύχει χειρισμού με τον ορθό τρόπο. Ναι. Δεν είμαστε ακόμα στο στάδιο που να υπάρχει κοινή αντίληψη με την ερευνητική δύναμη για το πώς. Ωραία, αν μη τι άλλο, κύριε Δημητρίου, έχει αποσοβηθεί αυτό το θέμα της συμφωνίας στρατιωτικού καθεστώτος μεταξύ UNFICIP ψευδοκράτους. Όπως το φαντάζηκαν αυτό το σώμα. Έχει αποσυμβηθεί. Πολλά πράγματα γίνονται στο παρασκήνιο, κύριε Σάββατο, τα οποία δεν ανακοινώθηκαν. Εντάξει, εμείς τα μάθαμε, αν θέλετε, από τον πρέσβη της Κίνας που ενημέρωσε δημοσιογράφους. Επί τούτου. Ένα σκέλος. Γι' αυτό ρωτώ αρμοδίως. Ο πρέσβης της Κίνας, βεβαίως. Εντάξει, μπορεί να κάνει τις αναφορές του, τις δημόσιες τοποθετήσεις του. Εκείνο που λέμε εμείς ως Κυπριακή Δημοκρατία, ως Υπουργείο Εξωτερικών, είναι ότι η διαβεβαίωση που έχουμε λάβει από την ερευνητική δύναμη και από τον κύριο Στιούαρτ είναι ότι σε καμιά περίπτωση, όχι μόνο από τον κύριο Στιούαρτ, αλλά και από τη Γενική Γραμματεία του Ηνωμένων Εθνών και άλλων εμπλεκομένων, είναι ότι δεν μπορεί να υπάρξει οποιαδήποτε θεσμική σχέση, το τονίζω αυτό, μεταξύ της ερευνητικής δύναμης και του ψευδοκράτους. Η φιλοξενούσα χώρα για την ερευνητική δύναμη είναι η Κυπριακή Δημοκρατία. Είναι αυτή που προσκάλεσε την ερευνητική δύναμη να εγκατασταθεί στην Κύπρο το 1964 με το ψήφισμα 186 και δεν μπορεί να υπάρξει οποιαδήποτε θεσμική παρέκκληση από αυτό το νομικό πλαίσιο που θέτει ο Οργανισμός Ηνωμένων Εθνών. Μάλιστα, λοιπόν. Πριν από το τέλος της εισιτίας του Πρόεδρου της Δημοκρατίας, κύριε Δημητρίου, και συνακόλουθα του Υπουργού Εξωτερικών, του κύριου Κασουλή, θα γίνει μια επίσημη, θέλετε, συνάντηση με τον κύριο Στιούαρτ για διάφορα θέματα που απασχολούν. Διότι μείναμε στις τηλεφωνικές, αν δεν κάνω λάθος. Αντιλαμβάνομαι ότι σε αυτό το στάδιο υπάρχει πρόθεση έτσι ώστε να διευθετηθεί μια συνάντηση του κύριου Στιούαρτ με τον Πρόεδρο της Δημοκρατίας, έτσι ώστε να τεθούν όλα επιτάπητος και να καταβληθεί προσπάθεια να εξευρεθούν αμοιβαία αποδεκτές λύσεις για όλα τα ζητήματα που αφορούν στο ρόλο και την αποστολή της ειρηνευτικής δύναμης στον Κύπρο. Επαναλαμβάνω ότι η επαφή του Υπουργείου Εξωτερικών με την ειρηνευτική δύναμη είναι μια ανοιχτή διαδικασία, δεν είναι συστατική. Ωστόσο, είναι μερικές φορές που απαιτείται μια όθηση από το ψηλότερο δυνατό επίπεδο, έτσι ώστε να επιληθούν κάποια ζητήματα που βρίσκονται σε κρεμότητα και είναι πολλά, όπως πολύ σωστά έχετε πει. Ναι, κύριε Δημητρίου, κάτι τελευταίο, επειδή πριν από λίγες εβδομάδες κάναμε αυτή τη συζήτηση με αφορμή την επίτευξη συμφωνίας οριοθέτησης ΑΟΣ μεταξύ Ισραήλ και Λιβάνου, κάτι που άνοιγε ή επανέφερε στο προσκήνιο τη συμφωνία που υπέγραψαν το 2007 Κύπρος και Λιβάνος. Θα ζητούσατε να ενημερωθείτε για αυτή τη συμφωνία, να αναθεωρηθεί δική μας, σε ποιο στάδιο είμαστε σε αυτό το θέμα? Έχει πάει κλιμάκιο διαπραγματευτική ομάδα από την Κυπριακή Δημοκρατία στην Πυρητό, αλλά και στο Ισραήλ. Έχουν γίνει διαπραγματεύσεις, έχουν γίνει συζητήσεις όσον αφορά στην αναπροσαρμογή της υφιστάμενης συμφωνίας με τον Λίβανο αλλά και με το Ισραήλ, που να λαμβάνει ουσιαστικά υπόψη τα νέα δεδομένα που προκύπτουν ως αποτέλεσμα της συμφωνίας Λιβάνου-Ισραήλ για την επίλυση της θαλασσίας διαφοράς. Είμαστε σε καλό δρόμο. Υπάρχουν ωστόσο κάποια σημεία τα οποία πρέπει να μένει να ξεκαθαριστούν και ευελπιστούμε ότι το αμέσως επόμενο διάστημα θα υπάρξουν εκείνες οι εξελίξεις που θα μας επιτρέψουν να έχουμε κάποιες ανακοινώσεις. Να σας ευχαριστώ, κύριε Δημητρίου. Καλή συνέχεια να έχετε. Γεια σας. Καλά, καλή.